Μας ονομάζομαι, δεύτε πάντες οι πιστοί προσκυνήσομαι, την του Χριστού Αγίαν Ανάσταση, η δούγαρ ήρθε δια του Σταυρού, χαρά εν όλο τον κόσμο, δια παντός ευλογούντες τον Κύριον, υμνούμε την Ανάσταση αυτού, Σταυρών γαρ υπομείνας δι' εμάς, θανάτω θάνατον όλες. Δικαιοσύνης αναφορά
λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Επίσκεψε τον κόσμο σε ελέη και εκτιρμής, ή τους ον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπιψον εφημάς τα ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Παναχράτου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Άη Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Νεπουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίων Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξου και Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου και Πανεφήμου Αποστόλου Βαρνάβα, ιδρυτού και προστάτου της Αγιωτάτης ημών Εκκλησίας, των Εναγείς Πατέρων ημών Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Εμμύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος, Λουκάρχη Επισκόπου Σιμπεροπόλεως της Κρυμαίας και Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρων Τύρονος και Στρατιλάτου, του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος Αργυρίου του Επανομήτου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Ευθυμίου του Νέου, του Κτήτωρος της Μονής των Περιστέρων, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Προκοπίου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ Διάνης, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Αντωνίου του Μεγάλου και του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος Γεωργίου του Εν Ιωαννίνης, και τη μνήμη επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων. Ικετεύομεν σε μόνε πολυέλε, Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε, ελέησον, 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 Κύριε, ελέησον. Ελέη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού με το ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και σοβιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τις βιτούς βιωτικούς το ρήγους από σάμενος, ησυχαστικός των βίων εξετέλεσας, τον βαπτιστήν μιμούμενος κατά πάντα ανθρώπων οσιότατε, συν αυτός μου σε γερέρωμεν πατέρων, πάτερ Αντώνιε, εις του Χριστού φωνής επακούσας, επορεύθησο πίσω των αυτών εντολών, γυμνός του Δίου γενόμενος και απορρίψας προτείνας πάσας των θυμάτων, θυμάτων και ηκετών σου και αδελφής της Στοργής Θεοφόρη Αντώνιε και μόνος εν της ερήμης το Θεό ομιλών καθαρότατα, δώσεως χάριν ήλυφας, ειν μη πέψον ειν σε μέλλοντι, πατέρων πάτερ Αντώνιε. Το σταυρόν του Κυρίου άρα σοφέ και αυτό μέχρι τέλους ακολουθών, το νουν που χιβέστρεψας εν τον κόσμο Θεόσοφε, αλλά εγκρατείας πόνης τα πάθη ενέκρουσας, και ναών ετοίμασας σε αυτόν τον Κυρίο σου, όθεν χαρισμάτων αμοιβήν εκομίσω, η άσθενο σήματα και διώκυντα πνεύματα Θεοφόρε Αντώνιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό των πτεσμάτων άφεση ντορίσεστε, της εορτάζους υπόθω την Αγία Μνήμη σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νύν και αίγης τους αιώνας των αιώνων αμήν, ως πανάμωμος νύμφη του ποιητού, ως απείραντρος μήτυρ του λυτρωτού, δοχείων ως υπάρχουσα του παρακλήτου πανύμνητε, ανομίας με όντα εσφρών καταγώγιων και δαιμόνων δέκνιων εγνώση γενόμενων, σπεύσων και διστούτων κακουργίας μερίσε, λαμβρών οικητήριων διαρετής απατήσασα, φωτοδόχια γύρατε, δίωξον τον έφος των παθών και της άνω με δέξιος αξίωσον και φωτός ανεσπέρου πρεσβείες σου. Και την ειρήνη του Κυρίου Δεϊτό, με έναν τη λαού σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός της ηχάρητη. Και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα, την Ιγκαιάη, και εις τους αιώνας των αιώνων.
σας, αντί λύπης χαράν κομισάμενος, και αποστόλης σου εμήνυσας, τα της νίκης σύμβολα σωτήρ μου ζωοδότα, και την κτήση νεφώτισας φιλάνθρωπε, δια τούτο και κόσμος συγχαίρει, την εκ νεκρών εγέρση σου πολυέλε. Την εκ νεκρών εγέρση σου πολυέλε. Εξαναστάς του μνήματος του στεθνιώτας ήγυρας και τον Αδάμ ανέστησας και η Εύα χορεύει εν της η Αναστάση και κόσμου τα πέρατα πανηγυρίζουσι εκ νεκρών εγέρση σου πολυέλε. Εκ νεκρών εγέρση σου πολυέλε. Τη 17η του αυτού μηνός, μνήμη του Οσίου Πατρός ημών Αντωνίου του Μεγάλου, έχει τιμίζον ουρανός και των νόων έξαρχων Αντώνιων ασκητών έχων, εβδομάτη 10η Αντώνιων ένθεν άειρα. Τι αυτή η μέρα, μνήμη του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών και Θαυματουργού Αντωνίου του Νέου, του ενδισκήτη της Βερίας ασκήσαντος. Τι αυτή η μέρα, ο Όσιος Αχιλλάς εν ειρήνη και λύπη. Τι αυτή η μέρα, μνήμη του Ευσεβούς Βασιλέως Θεοδοσίου του Μεγάλου. Τι αυτή η μέρα, μνήμη του Αγίου Νεομάρτυρος Γεωργίου, του Εξιωαννίνων Αθλήσαντος εν έτη 1838. Τες αυτών Αγίες Πρεσβείες ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Yeah.
μητέρα του φωτός, εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομαι. Μεγαλύνει η μου τον Κύριο και η καρδία σε το πνεύμα μου επί το Θεό τον σωτήρι μου την τιμιωτέραν των γερουβήμ και εν τον σωτέραν ασυγκρίτως τον σεραπή την αλία τώρον σε ολόγον τεκούσαν την όντως σε Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
ετι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαφούσον σον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή. Θεό παραθώμεθα. Ότι σε ένωση πάση η δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπουση του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας τον αιώνα. Αμήν. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Υψούνται Κύριον τον Θεό.
Δέσποτα Άγιε, ήχος πλάγιος του Τετάρτου. Thank you.
δια του τρόπου της πολιτείας σου, ο Παμακάριστε, ασχητών του καύγημα, δύο Χριστών, απαύστοση και δεύε, Ελείτε από την κυμάλη, δεν πειδή, ελείτε από την κυμάλη, σαν αλλαγού, πάντα πνοή.
είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωση τον Πατέρα ημών, τον εν της ουρανή.
όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε δε την κόμη της κεφαλής οστούδος του Θεού το χάρι. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η τα πάντα καλώς διαταξάμενοι Θεοκήρυκες Απόστολοι και μετ' αυτούς των Θεοφόρων Πατέρος Σύλλογος κανονικώς όρισαν μηδένα του θείου βαθμού της ιεροσύνης καταξιούστε δίχα πολλής ερεύνης και ακριβούς εξετάσεως ή να μη υπό αναξίων τα θεότατα που τελεσιοργώνται. Προσελθόντι είναι εμεί και ο καταπνεύμα με Υιός Θεοχάρης, Υιός του Κυλιανού Διάκου, εκάτω πύργου την Λυρίας, εζήτησε λαβήν το μέγα της ιεροσύνης αξίωμα. Ων και στήσας ενώπιον της σειράς εικόνος του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημώνης του Χριστού και τα βάθη της καρδίας αυτού ερευνήσας, ούμιν αλλά και παράλλον αξιοπίστων ανδρών πληροφορηθείς, των ειδότων την αυτού πολιτείαν, και μηδέν ευρών εν αυτό κατά νόμου σχολείων, μαρτύρω με αυτόν άξιον τη ιεροσύνη, όντα και τέλειον την ηλικία, καθώ ιερή κανόνε διακελεύουσα. Όθεν εδόθη αυτό το παρόν ει ένδειξη και κυρωμένων ιδία εμεί υπογραφή και μαρτυρίε, ον προήρικα αξιοπίστων μαρτύρων, ο πνευματικό αυτού αρχιμαντρή αγαθόνικο Κυκώτη. Κύριε ο Θεός ημών, ο διά του ενός και του αυτού Αγίου Πνεύματος διαιρώνε εκάστο όν εξελέξω τα σαχαρίσματα, ο τάγματα διάφορα τη εκκλησία του δωρισάμενος και βαθμούς λειτουργίας καταστησάμενος εν αυτή προς υπηρεσία των Αγίου Σου και αχράτων μυστηρίων. Ο δυσιαρήτο προγνώση ορίσας και τούτον τον δούλο Σου άξιον είναι του υπηρετήν διαγία Σου εκκλησία. Αυτός δέσποτα, ακατάγνωστον αυτών εν πάση διαφύλαξον και δώσ' αυτό αγαπάν ευπρέπεια νίκου Σου. Παρεστάνε τες θύρες του ναού του Αγίου Σου ανάπτυν λίχνων σκηνώματος δόξης Σου και φύτευσον αυτόν εν διαγία Σου εκκλησία ως ελέαν κατάκαρπον, καρποφορούντα καρπών δικαιοσύνης και τέλειον ανάδειξον δούλος Σου εν καιρό της παρουσίας Σου. Εις τον ευαρεστησάντωση απολαύσε αμοιβής, ότι Σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγησον δέσποτα. Ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμος, της θεάς του Αγίου και Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν.
Υπέρ του Αγίου, του Βίκτορ, μεταπίστεως, ουραβίας και φόβου Θεού, ισιών των εν αυτών, του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νικηφόρου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, πάντως του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμεν. Και του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ιεράς βασιλικής και σταυροπικιακής μονής ταύτης, της νήσου ταύτης πάσης μονής πόλεως και χώρας και των πίστηκουν των εναυτές, του Κυρίου δεηθώμεν. Αυτόν του Κυρίου δεηθώμεν. Υπερθουρίστηνε ημάς από πάσης τρέψεως ορκής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησουν και διαφυλάξουν ημάς ο Θεός της συγχάρητη της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλλει το όνομα Σου υψίστε. Τες πρεσβείες της φύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένη σε δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, με αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Κύριος εβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδίσατο, ενεδίσατο Κύριος δύναμη και περιεζόν.
Σαφράντου υπερευλογημένη εν δόξω, Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ξανά αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεύθε αγαλιαζόμεθα το Κυρίο, αναλλάξουμε το Θεό το Σωτήριμο.
επιστολή μου κλείσεως αρχιτέκτονα της Ρώμης των κλειδών εισηγητή και θείων των εθνών σαγηνευτή των της χάριτος δοχείων του παρακλήτου πνεύματος των επώνυμων Απόστολων των Μέγαν των του Θείου Παύλου συνεκδημών των εβδομήκων τα πρώτων των δώδεκα ισοστάσιων, πάντες είναι τότες ετός η πίστη, τον Παρνάβανας μας ειστέψομεν, πρεσβεύει Αρχιλείο, ελεηθήνε τα ψυχάς. Oh,
έστρεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελοντα αυτή και κατόρτισε αυτή την εφύτεψε η δεξιά. Amen.
προσευχή. Κύριε σώσον, προσεύχε μήνυ. Κύριε σώσον, τους ευσεβή. Αγιωτάτης Μητροπόλεως Κύκου και Προέδρου Τηλυρίας, ημών δε Πατρός και Επιμενάρχο, πολλά τα έτη. Νικηφόρου του Πανιερωτάτου και Θεοπροβλήτων Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Κύκου και Προέδρου. Ανταποδώσομεν το Κύριο περί πάντων, ον ανταπέδωκεν ημίν. Σοφία. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Ωσπομεν. Αδελφοί, ήθεστε της ηγουμένης ημών και υπήκητε. Αυτή η γάρα γρυπνούσιν υπέρ των ψυχών ημών, ως λόγον αποδώσοντες. Είναι αμεταχαράς τούτο ποιώσει και μη στενάζοντες. Αλυσιτελές γαριμήν τούτο, προσεύχεστε περί ημών. Πεποίθαμεν γαρ ότι καλήν συνείδησιν έχομεν,
εν πάση καλός θέλοντες αναστρέφεστε. Περισσότερος δε παρακαλώ του το πείσε, ειν ατάχειον αποκατασταθώ ημι. Ο δε Θεός της ειρήνης, ο αναγαγών εκ νεκρών των ποιμένα των προβάτων, των μεγάν, εν αίματι διαθήκης αιωνίου, των Κύριων ημών Ιησού, καταρτήσε ημάς εν πάντι έργου αγαθό, ιστοποιήσε το θέλημα αυτού, ποιόν εν ημίν το ευάρεστον, ενώπιον αυτού δια Ιησού Χριστού. Όη δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Εισερχομένου του Ιησού εις την ακόμην, απήντησαν αυτό 10 λεπροί άνδρες, ή έστησαν πόροθε, και αυτοί ήραν φωνήν λέγοντες, Ιησού επιστάτα, ελέησον ημάς. Και ειδών είπεν αυτοίς, πορευθέντες επιδείξατε αυτούς της ιερεύσης, και γενετό εν το υπάγινα αυτούς εκαθαρίστησαν, εις δε εξ αυτών ειδών ότι άθη, υπέστρεψε με τα φωνής μεγάλης δοξάζων των Θεών, και έπεσεν επί πρόσωπον παρά τους πόδας αυτού, ευχαριστών αυτό, και αυτός ειν Σαμαρίτης. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε, ουχή 10 εκαθαρίστησαν, οι δε νέα που. Ουχε βρέθησαν υποστρέψαντες, δούνε δόξα το Θεό, ημί ο αλλογενής ούτος. Και είπεν αυτό, Αναστάς πορεύου. Πίστη σου σε σοκέσε. Ρήνηση το ευαγγελιζομένο και παντί το λαό. Όξαση Κύριε, δόξαση. Yeah.
όπως υπό του κράτου σου, πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομενοι, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικία, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ουδείς άξιος των συνδεδεμένων, δες αρχιδιώς επιθυμίες και ειδονές, ως έφτυσε το συμπλήτη, και επιθυμίες είπασε με τους δόξους, ο άρχι που εισημέει κατ' εγώ καιρό, και αυτές τις συμπλήτες δυνάμεις, αλλά όμως δεν είναι άνθρωποι,
πάντων και τις λειτουργές. Επισκόπου ημών Χριστοστόμ και πάσης της ε Χριστώ ημών αδελφότητος του ευσεβούς ημών έθνους και πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού πάντων των κοπιόντων και ψαλόντων εν τη γεράμον η ταύτη και πάντων ημών των συνελθόντων εν τη Θεία Μυσταγωγία ταύτη. Εσύ, Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ίση την Πατρόε και στην Λειτουργία. Καρδιεροσύνη σου, μνηστή, Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού Μελετίου, Μελετίου, Ιωσήφ Σοφρονίου, Νεοφύτου Σοφρονίου, Γερασίμου, Κλεόπα και Χρυσοστόμου, τον Μακαρία τη λήξη γενωμένων, προκατόχων ημών, τον Μακαρίων και αηδήμων πτητώρων, της Ιεράς Βασιλικής και Σταυροπηγιακής Μονής Ταύτης, πάντων των υπερπίστεως και πατρίδος, αγωνισαμίνων και πεσόντων, πάλετε και πεσχάτων και απανταχού και πάντων των επελπίδη Αναστάσεως, ζωής αιωνίου και κοιμημένων, γονέων, αδελφών και διδασκάλων ημών και πάντων όντα ονόματα εμνημονεύσαμε εν τη Θεία και Ιερά Προθέση, ζώντοντε και τεθνεόντων, μισή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών, και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανοιά εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών,
ανώδυναν επέσχει τα ελληνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθαν. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δέσποινης ημών Θεοτόκων και Αη Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθαν. Για τον ηκτυρμόν του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητός συν το Παναγίο και αγαθό και το ποιό σου πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πριν η πάση και το πνεύματι αγαπήσομεν αλλήλων σύνα εν ομονία ομολογήσομεν. Just
σκοτία σου. Συγχαρηθέως ανέκφραστος, απερινόητος, αόρατος, ακατάληπτος, αιώνος αυτοσόν. Συ και ο μονογενής σου Υιός και το Πνεύμα σου το Άγιο. Συ εκ του μειόντος εις το είδε μας παρήγαγες και παραπεσόντας ανέστησας πάλι και ούκα πέστης πάντα ποιόν. Υιός ημάς εις των ουρανών ανοίγαγες και την βασιλεία σου χαρίσω τη μέλουσα. Υπέρ τούτων απάντων ευχαριστούμεν Συ και το μονογενής σου Υιό και το Πνεύμα σου το Άγιο. Υπέρ πάντων ονείσμεν και όλου χείσμεν των φανερών και φανερών ευεργεσιών, τώρα εις ημάς γεννημένος. Ευχαριστούμε Συ και μέρου του λειτουργίας ταύτης, είναι εκ των χειρών ημών δέξας σε κατηξίωσας και της υπαρεστήκασι χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων, τα χερουβήμ και τα σεραφήμ, εξαπτερήγα πολιώματα με τα άρσια τερωτά. Τον επινικίον ύμνον άδοντα και κραγότα και λέγοντα. Δεξιών καθέδρας της Δευτέρας και ενδόξου πάλι παρουσίας. Τα σάκτωσον Συ προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Oh,
χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη. Σόν εν τιμών υγεία, μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Εν της μίστη Κύριε, του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νικηφόρου, όν χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σόν εν τιμών υγεία, Πανιερωτάτου και Θεοπρονήτου Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Κύκου και Προέδρου Τηλυρίας, του και προσκομίζοντος τα τίμια και Άγια δωρατά αυτά, Κυρίων το Θεό ημών, και ον εγκαστός κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Και μια καρδία δοξάζειν και ανυμνήτω πανημών και μέγαρο πνεύμα σου όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Έστε τα ελέη του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Πάντοτε τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ελείποντα αναπληρούσα. Προχειρίζεται Θεοχάρη των ευλαβέστατων υποδιάκονων εις διάκονων
ευξόμεθα ουν υπερ αυτού, ή να έρθει επ' αυτόν η χάρις του Παναγίου Πνεύματος. Κύριε ο Θεός ημών, ότι προγνώσει της ή την του Αγίου Σου Πνεύματος χορηγίαν κατά πίμπων επί της ορισμένου υπό της εις ανεξιάχνου δυνάμειος λειτουργούς γενέστε και εξυπηρετήστε της αχράντης της κυρί αυτός δέσποτα και τούτον ον ευδόκη σας προχειριστήν επαρχή εις την της διακονία λειτουργία ενεβάσεις ευνότητη διατήρησον έχοντα το μυστήριο της πίστεως εν καθαράσεις χώρισε δε αυτό την χάρη είναι δωρήσω στεφάνω του πρωτομάρτυρης όν και κάλεσα πρώτον εις το έργο της διακονίας του και δαξίωσον αυτόν κατά το σύ ευάρεστο οικονομήσε τον παραδεισής αγαθότητος σε δωρημένον αυτό βασμό. Οι γάρ καλώς διακονίσαντες βαθμόν εαυτής καλών περιποιούνται και τέλειον ανάδειξον δούλων σου ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο Θεός ο σωτήριμον ότι αυθάρτος σου φωνή της Αποστόλης σου δεσπίσας των της διακονίας νόμων και τον πρωτομάρτυρα Στέφανο, τούτον αναδείξας και πρώτον αυτόν κηρύξας, το του διακόνου πληρούν τα έθνο, καθώς γέγραπτε εν του Αγίου Ευαγγελίου. Ως της θέλει εν ημί, είναι πρώτος, έστε ημών διάκονος, συνδέσποτα των απάντων και τον δούλος του τούτον, όλων κατηξίωσας, την του διακόνου επισερθή λειτουργία, πλήρωσαν πάσης πίστεως και αγάπης και δυνάμειος και αγιασμού η επιφυτίση του Αγίου και ζωπιού σου πνεύματος που γαρ εν διεπιθέσει των εμών χειρών αλλά εν διεπισκοπή των πλουσίων σου πτυρμών δίδοτε χάρις εις αξίης σου ή να και ούτως πάσης αμαρτίας εκτός γενόμενος εν τη φοβερά ημέρα της κρίσεώς σου αμήπτωση συμπαραστή και των μισθών των αδιάψευτων της εις Ευαγγελίας κομίσιτε σίγαρι ο Θεός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε συν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιος! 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 Αξιός! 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 Axios.
αυτή η αλλίωση της δεξιάς του υψίστου, της Θεός Μέγας, ως ο Θεός ημών, σοι ή ο Θεός, ο ποιόν θαυμάσια μόνα, άξιος. Αγαπητέ Θεοχάρη, ο πόθος σου να ενταχθείς στους μαχητές της Ορθοδόξου Εκκλησίας και να συγκαταρρυθμηθείς στην ιερώνυμη φαλαγκά της, εκπληρώνεται σήμερα. Με τη χάρη του Παναγίου και τελεταρχικού Πνεύματος, αξιώθηκε σήμερα της ανόδου σου τον πρώτο της ιεροσύνης βαθμό, τον βαθμό του διακόνου. Δια του καλέσαντος σε Θεού, ετέθη σήμερα λίχνος επί τη λιχνία, για να λάμπεις μεταξύ των ανθρώπων με το ήθος σου και το παραδειγμά σου. Είμαι βέβαιος ότι γνωρίζεις ποιος πρέπει να είσαι ως κληρικός και πώς πρέπει να πολιτεύεσαι. Έμαθες, διδάχθεις και σαφώς γνωρίζεις ότι ο κληρικός κάθε βαθμίδα οφείλει να ζει και να πολιτεύεται κατά το υπόδειγμα εκείνου που διακήρυξε «Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή». Κατά το υπόδειγμα εκείνου που είναι χθες και σήμερον ο Αυτός και εις τους αιώνας, κατά το υπόδειγμα εκείνου που αν και τέλειος Θεός έγινε άνθρωπος, ασφαλώς για να σώσει τον άνθρωπο, αλλά και για να αποτελέσει το αιώνιο παράδειγμα προς μίμηση, το αιώνιο πρότυπο βίου. Σήμερα σε μια εποχή ηλιστικής απληστίας, που λαχταρά τον ύλικο των απολαύσεων και οδηγεί σε παροξισμό τον εγωκεντρισμό μας, αποφλοιώνοντας τις ψυχές από κάθε πνευματική και μεταφυσική ανησυχία. Η κληρική πρέπει να είναι τα οδοφράγματα του Πνεύματος, που θα κρατούν άμυνα στην επέλαση του κακού, στην σαρωτική πνοή του ηλισμού και του μηδενισμού. Στους σημερινούς καλεμπούς καιρούς, που δυσμάχητη είναι η δύναμη του εγκόσμιου κακού,
και αστήρευτες οι πηγές της αμαρτίας και ο άνθρωπος αδυνατεί να ανέβρει τα υψηλά πεπρωμένα και τον θείο προορισμό του, αλλά αντίθετα αμαυρώνει και ζωφώνει την εικόνα του Θεού μέσα του. Ο κληρικός πρέπει να υψώνεται ως ανάχωμα, ως οδόφραγμα και να παλεύει ώστε να μην σαπίσει η ζωή και να καταντήσει εντελώς παράλογη. Σήμερα που ο άνθρωπος θεοποιεί την λογική του, θεοποιεί τις κατακτήσεις του, τα εγκόσμια επιτεύγματά του και είναι ο βαρύς από την ψυχική αυτή μέθη, αρνείται την ψυχή του και ζει κατά έναν τρόπο βοσκηματώδη, κατά την ωραία έκφραση του Μεγάλου Βασιλείου. Ζει δηλαδή χωρίς το ρίγος του ιερού, χωρίς την παρουσία του Θεού στη ζωή του, την ύπαρξη του και τον κόσμο. Ο κληρικός κάθε βαθμίδας πρέπει να είναι φωτεινός και φωτοδότης. Άνθρωπος βέβαια, σάρκαν φορών και των κόσμων εικών, κατά τον Άγιο Ισίδρο τον Πυλουσότη, αλλά άνθρωπος αγωνιστής, στρατευμένος στον αγώνα για ηθική τελείωση, πνευματική ολοκλήρωση και κατά χάρη θέωση, πιστός στην του Θεού παράταξη, στην ορθόδοξη πίστη και στην πορεία της αρετής, για να λάμπει ως φωτεινό μετέωρο και να καταβγάζει τους σκοτεινούς ορίζοντες του ανθρώπου. Νύφε λοιπόν εν πάση, αγαπητέ Θεοχάρη, κακοπάθησον γενού τύπος εν πίστη και αγάπη, γιατί ουδή στεφανούτε εάν μη νομίμως αθλήσει κατά την ρίση του Παύλου. Απαιτείται αγώνας, πρέπει να αγωνιστεί κανείς για να στεφανωθεί. Ας μη σε αποθαρρύνει λοιπόν το φαινόμενο, το διαχρονικό φαινόμενο της πολεμικής εναντίον των κληρικών. Το προείπε ο ίδιος ο Κύριος τους μαθητές του, ιδού αποστέλλω ημάς ως πρόβατα εν μεσολίκων, και σε κάποια άλλη περίπτωση προειδοποίησε τους μαθητές του και τους διαδόχους των μαθητών του, δηλαδή εμάς τους κληρικούς κάθε βαθμίδος και όλων των εποχών. Ή εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσαν. Αλλά μη σε φοβίζουν οι άνεμοι της αρνήσεως, γιατί όσον ισχυροί κι αν είναι οι άνεμοι της αρνήσεως, ισχυρότερος είναι ο δομήτρας της Εκκλησίας και κυβερνήτης του κόσμου, Σωτήρας Χριστός. Στους σημερινούς αρνησίχωτους καιρούς, κατά τους οποίους ο κόσμος, παρά τα φώτα των επιστημών, παρά τα φώτα των επιτευγμάτων του, παραπέει μέσα στα σκοτάδια του κακού και ζει μέσα σε μια κοινωνία της πλεισμονής και της καταναλώσεως, που εκτρέφει την καθολική αθεία και τον συνολικό απανθρωπτισμό και το μαζικό παραλήρημα της οδυνηρής ειδονής. Η πίστη σου να έχει πρέπει τη φλόγα της εποχής εκείνης των κατακομβών. Να είναι δηλαδή πίστη ζωντανή και θερμή, φωτιά που να καίει και να σε κινεί σε έργα αγάπης και αρετής. Είναι ανάγκη σήμερα να ανάψει και πάλι η φλόγα των κατακομβών, έστω και χωρίς κατακόμβες, έστω και χωρίς διωγμούς, αφού κατά τον Χαλκέντερο Οριγένη ο καιρός της ειρήνης είναι καλός για τον Σατανά, γιατί κλέβει από την Εκκλησία τους μάρτυρες. Και ευτυχώς σήμερα είναι εποχή και πάλι κατακομβών, είναι εποχή και πάλι διωγμών. Να μην ξεχνούμε ότι οι χριστιανοί
οι χριστιανοί που ζουν σε διάφορες ισλαμικές χώρες κάτω από φανατικά ισλαμικά καθεστώτα, ζουν καθημερινά υπό σκιά θανάτου και μαρτυρούν καθημερινά για του Χριστού την πίστη, την Αγία. Έτσι και εσύ, αγαπητέ Θεοχάρη, ψηλά να κρατείς πάντοτε τη σημαία της πίστεως και της αρετής, για να φωτίζεις στο πέρασμά σου τους ανθρώπους. Αναμένει να έχεις πάντοτε τη δάδα της ψυχής σου και να μην υποστείλεις ποτέ τη σημαία του αγώνα, τη σημαία της πίστεως, και ουδέποτε να λιποτακτήσεις. Άσκησε, αγαπητέ Θεοχάρη, τον εαυτό σου στην ταπείνωση και την υπακοή. Αμφότερα είναι θεία, τα βίωσε ο ίδιος ο Κύριος, ο οποίος εταπείνωσε εαυτόν μορφή δούλου λαβών εν ομοιώματι ανθρώπων γενόμενων, και ο οποίος έγινε το υπήκος άχρη θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Να μην ξεχνάς ποτέ ότι ο Λόγος του Θεού την ταπεινοφροσύνη αναγορεύει βάση πάσης άλλης αρετής. Μόνο η ταπεινοφροσύνη χαριτώνει την ψυχή και φωτίζει τον νου για την κατανόηση των ευαγγελικών κηρυγμάτων. Έναυλοι επομένως να είναι οι λόγοι του Κυρίου: «Πας ο υψώνε αυτόν ταπεινωθήσετε και ο ταπεινώνε αυτόν υψωθήσετε». Η προσευχή επίσης να είναι το καταφύγιό σου σε κάθε στιγμή της ζωής σου, να είναι η μυστική, αστήρευτη εκείνη πηγή από την οποία θα αντλείς την υπομονή, την καρτερία, το θάρρος, τον φωτισμό και την δύναμη για να επιτελείς τα υψηλά σου καθήκοντα με τρόπο σωστό. Πρέπει ακόμη να έχεις την απεριόριστη, την ανιδιοτελή, την απροσωπόληπτη εκείνη αγάπη προς όλους αδιακρίτως τους ανθρώπους, και δαψιλή τη χειρή να ευεργετείς, να βοηθάς, να προσφέρεις, γνωρίζοντας πάντοτε την αξία των λόγων του Κυρίου, μακαριότερον εστίν διδώνε μάλλον ή λαμβάνει. Όλα όμως αυτά δεν αξίζουν τίποτε και δεν φέρνουν τη θεία συγχώρηση αν δεν συμπληρωθούν και με τη δική μας συγνωμικότητα προς τους συνανθρώπους μας. Εάν αφήτε τις ανθρώπεις τα παραπτώματα αυτών, αφήσει και ημίν ο πατήρ ημών ο ουράνιος. Εάν δεν μη αφήτε τις ανθρώπεις τα παραπτώματα αυτών, ουδέ ο πατήρ ημών αφήσει τα παραπτώματα ημών, μας προειδοποιεί ο Κύριος στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Γενικά και εν κατακλείδη, να προσέχεις πολύ τη ζωή σου. Να προσέχεις τη ζωή σου και να είσαι σε όλα άσπυλος και ακέραιος, και έροντας υψηλότερα το φρόνημά σου, να εργάζεσαι με σύνεση και σοβαρότητα στον αμπελώνα του Κυρίου. Αγαπητέ Θεοχάρη, έχω ακράδαντη την πεποίθηση ότι με τη βοήθεια του Θεού θα αναδειχθείς αντάξιος των προσδοκιών της Εκκλησίας μας. Εχέγγυα ασφαλής, ευδόκιμης σταδιοδρομίας είναι η ενάρετη πολιτεία σου, η θεολογική μόρφωσή σου, το ακέραιο του χαρακτήρα σου, η σύνεση και σοβαρότητά σου, η χριστή διαγωγή σου και η αγαθότητα της καρδιάς σου. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός
και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, ήσαν μετά σου. Αμήν. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες και την κέτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν υπέρ των προσκομιστέντων και γιαστέντων τιμιών δώρων του Κυρίου δεηθώμεν όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον ίσως μην ευωδίας πνευματικής αντικαταπέμψη μην την Θεία Χάριν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμεν. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενη και αυτούς και αλλήνους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Και καταξίωσον εμάς ο Δέσποτα με τα Παρισίας ακατακρίτως τολμάν επικαλείστε σε τον επωράνιον Θεόν, Πατέρα και λέγει. Πατέρ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανόν και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών, εμείς ενέγκης ημάς εις πειρασμό. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Ευχαριστούμε σήμαση δεχά όρατε, ότι αμετρήτως σου δυνάμει τα πάντα δημιουργήσας και το πλήθη του ελέου σου, εξουγκόντων εις το είναι τα πάντα παραγαγών. Αυτός δέσποτα ουρανόθεν έπιδε, επί τους υποκεκλικώντας ήταν σε αυτόν κεφαλάς. Ούγαρε έκλεινα σαρκή και αίματι, αλλά σύ το φοβερό Θεό. Σύουν δέσποτα τα προκείμενα πάσιν ημί, εις αγαθόν εξομάλισον, κατά την εκάστου διαχρία. Της πλέουσης σύμπλευσον, της οδηπορούσης συνόδευσον, του νοσούν τα σίασε, ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών. Χάριτι και ευτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Όσες Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, εξ Αγίου κατοικητηρίου σου και από θρόνου δόξης της βασιλείας σου, και ελθέ του αγιάσαι μας, ο άνω του Πατρί συγκαθήμενος και όδε μήνα οράτος συνών. Και καταξίωσον την κρατιά σου, Κύριε, με τα δουλεμήν του αχράντου σώματός σου και του τιμίου αίματος και δημών παντή το λαό.
Thank you.
κατά φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Oh,
καλύπτει, αδιαίρετον τριάδαν προσκυνώντες, αυτοί αυτοί μας έσωσε. Πάντοτε νικιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των θείων Αγίων Ακράντων, αθανάτων εμπουρανίων και ζώπιων, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αντιλαβού, σώσον, ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάριτη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον εδισάμενη εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθο. Ότι εσύ ο Αγιασμός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπαμεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθουμε. Κύριε λαϊσόν, Κύριε λαϊσόν, Κύριε λαϊσόν, Πάτερ Άγιε ευλογήσω. Ο ευλογώντας ευλογούντας η Κύριε και γιάζω, τους επίσης επιπιθώντας εσύ τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήμα της Εκκλησίας σου φύλαξον. Αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Συ αύτωσαν τη δόξα σου, τη θυγή σου δυνάμει και μην καταλείπεις ημάς σου ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη και ο κόσμος σου δώρησε τις εκκλησίες σου, τις ιερές και τις άρχους ημών, το στρατό και παντή το λαό σου. Ότι πάσα δώσει αγαθή και πανδόρημα τέλειον, άνωθεν εσύ καταβαίνουν εξ του Πατρός των Φώτων. Και εσύ την δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπαμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίονται τελειωμένων, τα ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαξον, φυλάτων να φτάσει στην μακαρία ζωή την παρασύ φυλάτρωμε. Ήσυν κατάπαυτης του Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον, και τα ψυχά των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σε θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά πάσης άδει, και τα σωδυνατήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχά των δούλων σου σώτερα λάπαυσον. Θα σου επάκουσον και ρέησον. Κύριε Ρέησον. Κατ' ιδεώμεθα υπέρ αναπαύσεως της ψυχής των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, Γεωργίου Ιερέως, Ευγενίας Νεοκλέους Μαρίας Ευπραξίας, Κωνσταντίνου Αναστασίας, Χρήστου, Αντρονίκης Κικής Αναστασίου, Ελένης Αθανασίου, Χριστάλλας Άνδρες Βασιλείου, Ιφηγενίας, Μιχαλάγη Κυριάκου, Μαρίας Αναστασίας Ιωάννου, Ιωάννου και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών
εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, η Βασιλεία των ουρανών, και άφεση των αυτομαρτιών παρά Χριστό, το αθανάτο βασιλεί και θα ημώνε τη σώμεθα, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, πνευμάτων και πάση σαρκός, όταν θάνατον καταπαντήσας, τον διάβολο καταργήσας και ζωή του κόσμου συντορισάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυστον και τα ψυχάς του και κοιμημένο δούλος σου, Γεωργίου Ιερέως, Ευγενίας Νεοκλέους Μαρίας Ευπραξίας, Κωνσταντίνου Αναστασίας Χρήστου Ανδρονίκης, Κυκής Αναστασίου Ελένης Θανασίου, Χριστάλλας Άντρης Βασιλείου Φυγενίας, Μιχαλάκη Κυριάκου Μαρίας Αναστασίας, Ιωάννου και Ιωάννου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, έθα πέδρα δηλήπη και στεναγμός, παναμάρτημα παρά αυτών παραχθέν, εν λόγο, ή έργο, ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρησον, ότι και στην άνθρωπος, ως ζήσετε και ούχα μαρτήσει, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ ανάσταση ζωή και μακάρι ανάπαυση των προμηνευθέντων δούλων σου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να βέμπαμε, στην ανάρτηση Πατρί, τον Αγίο και Αγαθό, και ζωπιό σου πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ιωνία σα μνήμη εξ μακάρι, αδελφοί μου. Ιωνία σα μνήμη εξ μακάρι και εμείς. Πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε δόξα σοι, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντου, Παναμώμα Αυτομητρός, δυνάμει του τιμού και ζωπιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυναμένων σωμάτων, ηκεσίες του τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου για αυτούς του Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανευθύμων Αποστόλων, το Αγίον Δόξου Πανευθύμου Αποστόλου Βαρνάβα, Ιδρυτού και Προστάτου της Αγιωτάτης ημών Εκκλησίας, το Αγίον Δόξου Πανευθύμου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά, του Ιστορίσοντος την Αγία Εικόνα, των Αγίων Ενδόξων Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, το Αγίον Δόξου Μενομάρτυρος Προκοπίου του Θαυματουργού, των Αγίων Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου, Κωνσταντίνου Πόλεως του Χρυσοστόμου, ου και τη Θεία Μυσταγωγία επετελέσαμεν, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ Κιάννης και του Οσιού και Θεοφόρου Πατρός ημών Αντωνίου και καθηγητού της Ερήμου και του Αγίου Νεομάρτυρος Γεωργίου, όν και τη μνήμη επιτελούμε και πάντων Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θεός εν Κύριος ο Θεός, την Αγία και αμόμη των πίστων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, στην τη Αγία και ιεράμονη ταύτη και το γέννη παντή, εις αιώνα αιώνο. Αιωνία η μνήμη των μακαρίων και αηδήμων κτητών της Αγίας και ιεράμονη ταύτης και πάντων των ορθοδόξων. Η Αγία Τριάδια φυλάξαμε και αγαγιάζοντα εις αιώνας των αιώνων. Κύριε φύλαξε,
Αγίου Δεσπότη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Πώς κάνω, πώς κάνω, ναι, ναι.